Σήμερα θα παίξουμε το Death Run, ένα παιχνίδι που θα σας εξηγήσει τώρα η Ελένη, γιατί θα πρέπει να μάθω ακόμα το όνομά μου. Εντάξει, μην ξέρεις, δεν ακούγεται. Συγγνώμη, guys. Είμαι υπερβολική σε αυτό το πράγμα. Λοιπόν, πρόσεχε, Μπαμπίτο. Εγώ εσύ! Η κάμερα! Καλά του γαμώ το πάμε! Εξήγησε τους αυτό το όμορφο παιχνίδι. Λοιπόν, σε αυτό το όμορφο παιχνίδι. Κάνουμε αυτή τη... Ένας είναι ο killer. Εσείς πρέπει να τρέχεις, να τρέχεις και αυτός θα πατάει κάτι κομπιά και θα χαλάει, δεν ξέρω, δρόμος. Τώρα εκεί πέρα θα δεις αυτός με τα βράχια. Και όποιος νικήσει αυτή την πίστα... Πάει και το γαμά, ενώ πάει και το γαμά σκοτώνει. Ναι. Τι άλλο από πάνω. Έλα. Το πάτησε αυτά. Το πάτησε. Όχι, δεν το πάτησε. Α, ναι, αυτό στέριξε αυτό το... Ήρθε πίσω. Στο είπα, δεν το πάτησε. Στο είπα, ήρθε πίσω. Στο είπα. Συγγνώμη. Στο είπα. Σκάσε. Θα πάτησε και τα ψάρια. Γαμώ το, άντε μία ώρα κι αυτή η βράχη. Λοιπόν, guys, ξέρουμε ότι πάμε σε καθυστερημένο, γι' αυτό μην μας το γράψετε ακόμα. Ναι, κολλάει και ο υπολογιστής. Είναι και καινούριος, φανταστείτε. Της μαμάς της που το έχει εδώ και 5 χρόνια, δεν κολλά. Κοίτα από εκεί. Stop. Πάμε το γαμίσει κάποιος. Κάτσε να πάρω checkpoint. Α, τα πήραν όλοι οι άλλοι. Α, ναι, ρε. Φυτά όλοι. Και εμείς πάμε. Σιγά μην πέσουμε. Δεν είναι εδώ. Πάμε, πατάει τώρα το κουμπί εμείς. Ενώ τρέχει, πατάει το κουμπί. Well done. Λοιπόν, πήραμε 12 coins. Ναι. Έτσι, μπράβο. We are winners, so we... Μια φορά ξέρετε τι είχαμε κάνει. Είχαμε πάει στο αγαπημένο μου μέρος και πήγαμε να σκοτωθούμε και δεν είχαμε σκοτωθεί. Είχαμε κάτσει κάτω τη γέφυρα. Δεν ξέρω πώς, αλλά είχαμε κάτσει. Ναι. Δεν μπορούσε να μας πάρει ούτε το χέρι ούτε τίποτα και είχαμε νικήσει. Και είχαμε πάρει 22 coins. Πω, ήταν τέλειο. Τέλεια. Εδώ πέρα πάνω που βλέπετε killers. Αυτή είναι ο killers. Τέλος πάντων, εδώ πέρα που βλέπετε το killers. Εκεί πέρα δείχνει ποιος θα σκοτώνει και ποιος θα γαμάει κάποιον. Ένα μωρό μου guest. Όχι. Α, αυτός είναι. Ποιος? Ο killer είναι. Α, όχι, να το εκεί πέρα το παπάκι. Τα παπάκια στη σειρά που σκορύβουν. Δώσ' μου τη γάμιση. Από εδώ, πρόσεχε. Τη γαμίσαμε και εμείς πίσω. Α, κάτι που ξεχάσαμε να πούμε, παρόλο που το έχετε μάθει πιστεύω. Αλλά η Άννα έχει το WSD, εγώ έχω την κάμερα. Γιατί πας. Δεν ξέρω. Καλά μαλακίες, το ξέρω. Ευχαριστώ. Έχω την κάμερα, η Άννα έχει το WSD. Ναι. Και γι' αυτό χάνουμε, ξέρετε, τώρα είναι πάρα πολύ δύσκολο. Ακόμα δεν έχουμε χάσει. Ναι. Wow. Αν πας στα βράκια εδώ πέρα δεν χάνεις. Το ξέρω. Αλλά τώρα δεν το έχει ήδη πατήσει. Οκ, πάμε. Αυτή εδώ πέρα η ροζ. Die. Μην νομίζω ότι δεν το πάτησε. Δεν το πάτησε μάλλον. Θα πας κι εσύ. Let's go. Πάμε. Πάει να πιει νερό η Άννα. Έχω μείνει μόνη forever alone. Θα μείνω. Αγαπώ το που έχουμε και σκάλες. Έφτασε στην κουζίνα! Αγιάσαμε! Oh my goodness. Θα νικήσει μάλλον. Ναι, πάνε να τη γαμίσει. Εννοώ να την σκοτώσει. Δεν έχω βρει. Δεν έχετε αποδείξει. Εντάξει. Κάτσε, έχουμε πει. Είχαμε κάνει μια φορά σε 6 άτομα τρόλ και ναι, σε 6. Πώς ήταν? Σε 6. Δεν θυμάσαι 6 άτομα που κάναμε τρόλ. Τέλειο ήτανε. Και είχαμε πάρει 40 κόιτς επειδή δεν μπορούσαν να μας σκοτώσουν. Εδώ και 2 λεπτά μας κυνηγούσαν για να μας σκοτώσουν και δεν μπορούσαν. Τρόλ 6 άτομα. 6 άτομα. Και νικήσαμε και δεν μας σκότωσαν. Με αυτό το γάμα. Κόλλημα. Λοιπόν, guys, ξέρετε, αυτό το βίντεο τώρα που βλέπετε θα είναι το πρώτο με τον Death Run. Θα βγουν και άλλα βίντεο με τον Death Run, γι' αυτό θα βάζουμε 1, 2, 3 και μπλα μπλα. Σχολιάστε κιόλας και τι άλλα παιχνίδια θέλετε να δείτε που παίζουμε στο Roblox. Ναι, μην μας γράφετε άμα είμαστε κορίτσια και να σας πω. Κορίτσια είμαστε και οι δύο. Εγώ έχω κοριτσίστικια φωνή παρόλο που δεν μου φαίνεται. Ναι, μπορείτε να μας γράφετε, δηλαδή όσοι παίζουν Roblox, να μας γράφετε τι παιχνίδια θέλετε να παίξετε, να τα μάθουμε κι εμείς λίγο, γιατί παίζουμε συνέχεια μόνο αυτά τα παιχνίδια. Και έχουμε βαρυθεί, ξέρετε. Μόνο Murder και τέτοια. Ναι, άμα έχει κάποιο άλλο καινούριο παιχνίδι που θέλετε να παίξουμε, πείτε μας. Είμαστε απελπισμένες. Είμαστε απελπισμένες από παιχνίδια. Ναι. Σας παρακαλώ, βοηθήστε τα φτωχά κορίτσια. Έτσι, μπράβο. Κάτσε, πόσα παιχνίδια έχουμε παίξει? Το παπάκι μου τρέχει, γαμήθηκε. Τέλειο ήταν. Θυμάσαι όταν ήσουν εσύ ο killer. Και εγώ είχα μείνει μόνο και είχα πάρει το τηλέφωνο εκεί. Και σε είχα αφήσει εγώ μια φορά να πάρει και τα 3 checkpoint. Ναι. Όταν του είχα σκοτώσει όλου μόνο στην πρώτη πίστα. Ναι. Και στη δεύτερη είχα μείνει μόνο 3 άτομα, του σκότωσα και αυτού. Και εσύ έχει πάρει και τα 3 checkpoint. Πω, ήταν τέλειο. Ναι, ήταν πάρα πολύ. Και μετά μια φορά είχαμε μείνει μόνο εμείς οι δύο και ο killer. Και σου έλεγα πάνε εσύ πρώτη να πάρει τα checkpoint. Που ήταν, ο killer ήταν εκτό από το πληκτρολόγιο. Και όλοι είχαν πεθάνει. Πώ δεν ξέρω πώ, αλλά. Και εμεί είχαμε μείνει μόνο εμείς οι δύο. Και εσύ, Helen, please, αυτή το checkpoint. Και εγώ, οκ.
Και εσύ, yes! Πόσα checkpoint έχουμε? Δεν ξέρω. Α, στο κόντ! Κι εγώ έτσι κάνω, κι εγώ πάνω εκεί πάω. Checkpoint! Coin. Λάθος. Checkpoint. Κόντ. Coin. Μη πας να την καμίσεις. Πάνε να την γαμίσουνε. Λοιπόν, φύγει λίγο από το Spectre, θα τους δείξω κάτι. Οκ. Λοιπόν, πάνε στο Open Shop. Αχα. Κάτω, Εντάξει. κάτω. 300 κάνει, εγώ νόμιζα 50. Πω φάκ. Πολλά θα ήθελες. Stop. Λοιπόν, guys, κοιτάξτε λίγο πιο... Θα μου πείτε λίγο εσείς κάτω στα comments ποιο μαχαίρι θα θέλετε να πάρω. Ναι. Το αόρατο ή το αόρατο? Ποιο θέλετε να πάρω? Κάντε pause στο βίντεο και δείτε τα και πείτε μας ποιο θέλετε να πάρει. Α, πήραμε 22 coins. Α, 2 coins, λάθος. Αυτό δεν ξέρω ποιο μαχαίρι θα τους δείξω, κάτσε. Μάλλον θα πρέπει να βάλουμε προειδοποίηση στο βίντεο. Ότι αυτό το βίντεο περιέχει απέσιες λέξεις. Οι πιο πολλές... Πηγαίνετε στα αρχή πιο πολλά... Κατάλαβε τώρα. Λοιπόν, πείτε να πω κάτι. Τη γαμίσαμε σε αυτό το level. Εδώ πέρα τώρα, σε αυτά τα κουτιά που έρχονται, εμείς πάντα χάνουμε. Δεν είμαστε καλά σε αυτό. Και άμα δεν χάσουμε σε αυτό, θα χάσουμε εκεί πέρα που μας κλειδώνουν μέσα. Ναι. Το χέρι έρχεται πάντα. Ναι. I'm go. Oh my god, το είδες. Έκανε bim bam. Ω, καλά, και στο παίζει, εντάξει. Το πάτησε. Το πάτησε, είπα. Checkpoint! Μάνα μου! Τι? What the fuck? What the fuck? Το είδατε. Πώς γράφει αυτός έτσι? Ποιο? Χωρίς τα γράμματα. Ξέρω. What the? Θέλω να μάθω. Ωραίο είναι. What? Πώς? Εγώ what the πώς? Λοιπόν, δείξαμε και την απούδα μότο που πρέπει και να μιλάμε. Σάλια μου. Προσοχή, αυτό το βίντεο περιέχει υπέροχες λέξεις. Οπότε. Τι λέει αυτός? Είσαι μαλάκας! Και κάτσε. Καθρεφτάκι μου, πώς πιστεύεις ότι είμαι σήμερα? Η Παναγία μου φύγε από εδώ, μη σε βλέπω! Τρομάζει ο κόσμος! Ευχαριστώ για τη συμβουλή σου. Άντε γαμίσου. Εντάξει. Τι θέλετε να δείτε, να κάνω κανένα challenge, κάτι μαλακίες, τι θέλετε να κάνω? Εντάξει, θέλω να γράφετε κάτω τις ιδέες σας, γιατί εγώ δεν έχω ιδέες τέλος πάντων. Και ναι, και επίσης τώρα σε λίγο νομίζω το βίντεο πρέπει να τελειώσει, γιατί έχουμε τα 7 λεπτά. Γι' αυτό. Ακριβώς εδώ πέρα 2 λεπτά είναι. Έτσι κι αλλιώς δεν θα και σήμερα να χάσουμε γι' αυτό. One. Die. Όχι 8 λεπτά, 8 η ώρα είναι. Και πού το βλέπουμε 8 λεπτά? Δεν το γράφει. Πού? Δεν το γράφει. Πόσα λεπτά είναι, αλλά έχει πολλή ώρα που ηχογραφάμε. Δεν πειράζει. Δεν μπορώ να κάνω editing μετά, είναι δύσκολο. Μην θα πατήσει τώρα. Οπα, πάτησε την μπομπά. Την μπομπά. Μπομπά. Α, εκεί είναι ο κύλε, κατάλαβα τι σημαίνει αυτό. Είμαστε τελευταίες κιόλας. Πω, άλλος πέθανε. Ξέρετε τώρα. Το. Guys, δεν πηδάει. Τέλος πάντων, guys, γιατί νομίζω ότι έχει δεμανηθεί αυτό το βίντεο. Τέρμα. Τέλος πάντων, ευχαριστώ που είδατε αυτό το βίντεο. Μην ξεχάσετε να αφήσετε ένα like και το πιο σημαντικό, αφήστε ένα like και subscribe και comment για το τι βίντεο άλλο θέλετε να κάνω για να συνεχίσετε το κανάλι μας δυνατά και γερά. Και επίσης θα ήθελα... Ναι. Τι θα ήθελα? Ξέχασε. Και επίσης ο καινούργιος, όποιος είναι καινούργιος εδώ πέρα, να στέλνω μια μεγάλη αγκαλιά από μένα και επίσης να κάνει και αυτοσυγγραφή για να κρατήσει το κανάλι μου δυνατά και γερό. Άντε, bye!